Στις 8 Οκτωβρίου 1827, στον κόλπο Ναβαρίνο, έλαβε χώρα μια από τις πιο επικές ναυμαχίες της σύγχρονης ευρωπαϊκής ιστορίας. Μια σύραξη η οποία έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην έκβαση της Ελληνικής Επανάστασης και στη δημιουργία του ελληνικού κράτους γενικότερα. Τα δύο στρατόπεδα, η συμμαχία Αγγλίας-Γαλλίας-Ρωσίας των Πατησίων υπό τους Σκόνδρικ, τον Δεριγνή, Χέιδεν αντίστοιχα, και η Οθωμανική Αυτοκρατορία υπό τον Ιμπραήμ Πασά. Για όσους δεν θυμούνται τις συνθήκες στον ελλαδικό χώρο τότε, επιχειρώ μια επιτροχάδινη ανασκόπηση του θέματος. Το έτος είναι 1827. Η Ελληνική Επανάσταση κινδυνεύει, ο τουρκοαιγυπτιακός στρατός έχει ανακτήσει για τον Σουλτάνο το μεγαλύτερο μέρος της επαναστατημένης Πελοποννήσου και της στερεάς Ελλάδας και στην Ευρώπη επικρατεί μια συντηρητική ιδεολογία που καταδικάζει τις εθνικές επαναστάσεις. Όλα δείχνουν πως ο ξεσηκωμός είναι πλέον χαμένη υπόθεση. Παρόλα αυτά, τα διπλωματικά φάουλ της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τόσο στην Ελλάδα όσο και στις ευρωπαϊκές χώρες, δημιούργησαν ένα κλίμα αντιπάθειας των μεγάλων δυνάμεων στην επεκτατική αυτή αυτοκρατορία. Επιθυμώντας να διασφαλίσει τα τεράστια οικονομικά της συμφέροντα στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, η τριμελή συμμαχία διατηρούσε ναυτικές μοίρες στην περιοχή. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία αντέδρασε με προκλητικές στρατιωτικές ενέργειες και εν τέλει ήρθε σε ένοπλη διαμάχη με την τριμελή στον κόλπο του Ναβαρίνου. Οι Ευρωπαίοι θριάμβευσαν και αφάνισαν τον υπεράριθμο τουρκοαιγυπτιακό στόλο, αναγκάζοντας τον Σουλτάνο να συνθηκολογήσει και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Και εδώ εγώ καθημένος αναπαυτικά δίπλα στο τζάκι μου αυτή τη βροχερή νύχτα ανοίγω ένα φιλέρι και αναρωτιέμαι. Τι θα γινόταν αν η ναυμαχία στο Ναβαρίνο δεν γινότανε ποτέ? Αν ας πούμε η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν πιο προσεκτική στις κινήσεις της και δεν εξόργιζε την υπόλοιπη Ευρώπη. Πρώτα απ' όλα η Ελληνική Επανάσταση θα ήταν μεν ηρωική, αλλά αποτυχημένη, καθώς η συνθηκολόγηση του Σουλτάνου, άρα και το πρωτόκολλο του Λονδίνου που αναγνώριζε την Ελλάδα ως ανεξάρτητο κράτος, δεν θα υφίστανται. Η Ελλάδα όπως την ξέρουμε σήμερα δεν θα υπήρχε. Ωστόσο, το ζουμί της υπόθεσης δεν κρύβεται στο εθνικό αντίκτυπο που είχε εν λόγω μάχη, αλλά στο ευρωπαϊκό, το οποίο μάλιστα είναι μεγάλο. Στο δικό μας timeline, μετά την ναυμαχία στο Ναβαρίνο, οι Οθωμανοί εξοργίστηκαν και απέτησαν αποζημίωση από τις μεγάλες δυνάμεις, καθώς θεώρησαν τη μάχη αυτή πράξη πολέμου. Ακύρωσαν άμεσα τις συμφωνίες με τη Ρωσία και τις κήρυξαν πόλεμο. Έναν πόλεμο που εξευτέλισε την Τουρκία, μιας και οι Ρώσοι έφτασαν ανενόχλητοι έξω από την Κωνσταντινούπολη και εξασφάλισε στους Ρώσους την επιρροή τους στην Ανατολική Μεσόγειο. Οι κυβερνήσεις της Ευρώπης, με εξαίρεση τη Γαλλία, χαρακτήρισαν την ναυμαχία αυτή ένα ατυχές γεγονός. Μάλιστα, ο επικεφαλής της τριμελής Λόρδος Κόνδρικτον κατηγορήθηκε από το καθεστώς της Βρετανίας ότι δεν τήρησε σωστά τις εντολές του. Υπό αυτή τη διπλωματική πίεση, η κυβέρνηση της Αγγλίας παραιτήθηκε. Έχουμε λοιπόν ως συνέπειες του Ναβαρίνου πόλεμο, πτώση κυβερνήσεων και δημιουργία νέων εθνικών κρατών. Η απουσία του λοιπόν από το ιστορικό πλέγμα θα οδηγούσε σε τρία πράγματα. Πρώτον, μια ισχυρή Οθωμανική Αυτοκρατορία στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Δεύτερον, μια τεράστια αλλαγή στο πολιτικό σκηνικό της Αγγλίας με απρόβλεπτες επεκτάσεις. Και τρίτον, μια Ρωσία με περιορισμένη επιρροή στα Βαλκάνια και τη Μεσόγειο. Υπό αυτές τις συνθήκες, φαντάζομαι συμφωνούμε όλοι πως θα μετατοπιζόταν κατά πολύ το status quo στην Ευρώπη, η οποία θα συνέχιζε να έχει στο κατόφλι της την Οθωμανική Αυτοκρατορία και το Ισλάμ για αρκετά χρόνια ακόμα. Όσον αφορά την Ελλάδα, η μέρα της ανεξαρτησίας ή μιας μορφής αυτονομίας, αν και εφόσον ήταν εφικτή, θα καθυστερούσε πολύ. Τι πιστεύετε εσείς πως θα γινόταν αν η ναυμαχία στο Ναβαρίνο δεν γινόταν ποτέ? Γράψτε μου στα comment.